Παιδιά, όλοι δεν με πιστεύετε ότι έχω δίπλωμα οδήγησης. Περιμένετε λίγο να σας το δείξω. Γιατί παίρνω σε όλα μου τα βίντεο 0 views. Γιατί είναι, παιδιά? Δεν έχω δίπλωμα οδήγησης. Θα μου λίγο το βάλω το τσαντάκι μου. Πάτε. Τα παίξω. Να σας δείξω και γιατί δεν με πιστεύετε. Κανένας δεν με πιστεύει. Κοιτάξτε, και δεν έχω δίπλωμα οδήγησης. Να το. Εδώ. Γιάννης Γιαννούχος του Νικόλα. Δίπλωμα οδήγησης. Τα από πίσω να σας πω τι λέει. Ωραία. Δίπλωμα οδήγησης φορτηγού σειρώμενου τετραξονικό, δισκόφρενα αρμούλκα, φορτωτή, Bobcat, Mercedes Μονό και αυτά. Και κούρσα και τραχτέρ. Γι' αυτό δεν με πιστεύετε, δεν λέω ψέματα, το ορκίζομαι στον τάφο μου. Καταλάβατε? Πάτερ, τράβα, πιάστον.